εκδήλωση της παιδικής και της νεανικής χοροδίας της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου. Παρακαλούσα πολύ τον κύριο Πιτσούλη, τον πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Καλώς ήρθατε και εκ μέρους της Περιφέρειας Κρήτης. Με την απόψινή συναυλία περίπου κλείνει ένα έτος, ξεκινούμε το έτος από το Σεπτέμβρη, επιτυχημένων παρουσιών όλων των συνόλων της Περιφέρειας Κρήτης, και της παιδικής, και της νεανικής, και της μεικτής χοροδίας. Μας έχουν κάνει υπερήφανους και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, ευχαριστώντας πρώτα απ' όλα τις οικογένειες και τους γονείς των παιδιών που έδειξαν το δρόμο της μουσικής και το δρόμο του πολιτισμού στα παιδιά τους και τα στήριξαν γι' αυτό. Δεν είναι εύκολο μια-δυο φορές τη βδομάδα να κάνουν αυτές τις διαδρομές και να υποστηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε και πρέπει πάντα να το λέω έναν άνθρωπο ο οποίος στην αρχή όταν ξεκινούσαμε αυτές τις χοροδίες ήταν ίσως και ο εμπνευστής, που είναι ο Παναγιώτης ο Φουρναράκης. Θέλω να ευχαριστήσω και έναν άνθρωπο ο οποίος στήριξε επίσης αυτή την προσπάθεια και τώρα πια έχει ακολουθήσει ένα άλλο δρόμο, τον Νίκο τον Βλαζάκη. Και να καλωσορίσω την Βουλή Χριστινάκη σε αυτή την προσπάθεια. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και ένα δυνατό χειροκρότημα θέλω για τη Λένα τη Χατζηγεωργίου, η οποία είναι, που το ξέρετε πάρα πολύ καλά, η ψυχή όλης αυτής της προσπάθειας. Και να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλα τα παιδιά και της παιδικής και της νεανικής χοροδίας που είναι μαζί μας και που είναι οι πολίτες που στο επόμενο διάστημα θα είναι πια, θα έχουν την κατάρτιση, την μουσική και όχι μόνο, και είναι το μέλλον μας, όπως είπα ξεκινώντας. Θεωρώ ότι ήταν η φετινή χρονιά μια ιδιαίτερα πετυχημένη χρονιά για τα μουσικά σύνολα και για τη μεικτή χοροδία, η οποία είχε την τύχη, την τιμή, ίσως για μια φορά μπορεί να συμβεί στη ζωή κάποιου, να τραγουδήσει στο Καλιμάρμαλο με διευθυντή το τεράστιο Μίκη Θεοδωράκη. Το έζησαν και αυτό και παραλίγο, κύριε Χατζηγεωργίου, δυστυχώς ένα γεγονός με απέτρεψε, ενώ είχα κλείσει και εγώ θα ήθελα να το ζήσω πάρα πολύ. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Τα σχέδια μας είναι πολλά και έχουμε αποδείξει ότι δεν μένουμε σε σχέδια. Έχουμε και δυνατή ομάδα και δυνατά παιδιά και με όρεξη και γονείς που το στηρίζουν και πάμε μπροστά. Ευχαριστώ. Γιατί θα ακολουθήσει μετά η νεανική χοροδία και θα δείτε πώς εξελίσσεται ένα παιδάκι που έρχεται στην ηλικία που είναι η Βασιλική, η Εμμανουέλα, η Ιωάννα, ο Μάνος, πρώτη δημοτικού, και περνώντας τα χρόνια τελειώνουν το σχολείο και παραμένουν στη χοροδία και πώς εξελίσσεται η φωνή και τι η χοροδία μπορεί να κάνει στα παιδιά αυτά. Από το 2013 αποφασίσαμε να κάνουμε ξεχωριστό τμήμα παιδικής χοροδίας για να μπορέσουμε να έχουμε και μικρότερα παιδιά από πρώτη δημοτικού. Φέτος, αυτοί που μας παρακολουθείτε θα δείτε πολλές καινούργιες φατσούλες. Είχαμε πάρα πολλά καινούργια παιδάκια και θα ακούσετε τη δουλειά που κάναμε όλη την χρονιά. Το ρεπερτόριο που επιλέγουμε δεν είναι τυχαίο. Είναι ένα ρεπερτόριο το οποίο θα βοηθήσει τα παιδιά να εκπαιδεύσει τις φωνές τους για να μπορέσουν σιγά σιγά να κάνουν όλο και πιο δύσκολα πράγματα, χωρίς όμως να αισθάνονται άβολα με τις φωνές τους και να καλλιεργηθούν σωστά οι φωνούλες. Να είσαστε καλά, καλή ακρόαση. Θα σας παρακαλούσα πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας για να μπορέσουμε κι εμείς να τραγουδήσουμε, γιατί οποιοδήποτε θόρυβος έτσι λίγο μας αποσπά την προσοχή. Να είσαστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε. Και χτυπούσανε τις μύτες και πουλούσαν τις
Πάνε
πρώτο τραγούδι που έγραψε ο Μίκης Θεοδωράκης, το Καραβάκι. Φουσκώνει, έλα
παιδική μας χοροδία. Θα ήθελα και εγώ από εδώ να εκφράσω τις δικές μου ευχαριστίες. Πρώτα απ' όλα στους γονείς των παιδιών που στηρίζουν την προσπάθεια αυτή, που φέρνουν τα παιδιά τους σε εμάς, που μας τα εμπιστεύονται. Κάποια παιδιά από την νεανική είναι από τότε που ιδρύθηκε η χοροδία, το 2008, και τα γνώρισα εγώ το 2010 και είναι εδώ ακόμα. Και μάλιστα πολλές φορές γελάμε βλέποντας φωτογραφίες από παλιότερες συναυλίες που ήταν όπως είναι εδώ τα μικρούλια μας και είναι πάρα πολύ συνδυαστικό. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Γιώργο του Πιτσούλη, ο οποίος ήταν και ο εμπνευστής της χοροδίας αυτής. Χωρίς αυτόν δεν θα υπήρχε η χοροδία μας και θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Οι χοροδίες της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου ξεκίνησαν από χοροδίες της νομαρχίας, της ΝΟΠΕΗ, ήταν τα μουσικά σύνολα της ΝΟΠΕΗ. Με τον Καλλικράτη που γίνανε περιφέρειες, ο κύριος Κουκιαδάκης και ο κύριος Ναουτάκης αγκάλιασαν αυτή την προσπάθεια και σε πείσμα των καιρών, ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολες οι εποχές, κρατήσαν τη χοροδία αυτή. Σήμερα δεν μας βλέπετε όλους γιατί είναι καλοκαίρι. Κάποιοι γονείς φέραν τα παιδιά τους από τις κατασκηνώσεις και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Είμαστε ακόμα η νεανική αριθμή 45 άτομα και η παιδική 40. Οπότε έχουμε αρκετές απουσιούλες λόγω του καλοκαιριού, είναι φυσιολογικό. Ακροάσεις κάνουμε κάθε Σεπτέμβρη και το προαπαιτούμενο για την παιδική χοροδία είναι απλά το παιδάκι να μπορεί να τραγουδάει σωστά, να ακούει σωστά. Για την νεανική είναι λίγο πιο δύσκολα τα κριτήρια, ακούσατε τι κάνουμε. Σας ευχαριστούμε όλους που ήσασταν εδώ απόψε και θα κλείσουμε με ένα πολύ όμορφο τραγούδι του Νίκου Κυπουργού, την Μαύρη Γάτα. Να είσαστε όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε.